so I leave it all to you. Καλώς είναι. Σούπερ είναι, όχι απλά καλός. Να και ένας άλλος που τραγουδάει τα πάντα. Λοιπόν, είμαι πάντα με τη Μαντώ. Και Μαντώ μου, όταν ήσουν 4 χρόνια και τραγούδαγες άρεστα παιδιά, τα άλλα στο νηπιαγωγείο νομίζουν ότι είσαι βλαμμένο. Όχι. Τι? Ήμουνα δακτυλοδεικτούμενη γενικά, εντάξει. Τι λέγανε, αυτό που τραγουδάει? Ναι, αυτό που τραγουδάει. Αφού με βάζανε στο δημοτικό και στο γυμνάσιο, οι καθηγήτρες με βάζανε να τραγουδάω μες στην τάξη. Μες στην τάξη. Μες στην τάξη, ναι. Και εσύ ήταν κι άλλο μάθημα. Ναι. Μέσα στη μέση του μαθήματος. Τώρα η Μαντώ θα μας τραγουδήσει ένα τραγούδι. Και τραγούδησα μέσα στην τάξη. Μια χαρά. Κάναμε ωραίο μάθημα μουσικό. Σε πάρτι, γιορτές, γάμους πήγαινες μικρό, εσύ πήγαινε πουθενά. Ναι. Κανένα μπρο δεν βρήκες στην Αμερική όταν ήσουν? Όχι. Γιατί ρε? Δεν βρήκα. Τι να κάνω. Εσύ όλο λάθη κάνεις. Είδες. Τι να κάνω. Χαζή είμαι. Άσε που είσαι και σουπιά. Κανένας δεν είχε ψηλιαστεί τόσο παντρεμένη 10 χρόνια παλιά, πρώτη φορά. Ναι. Πού τον έκρυβες? Και δεύτερη μετά. Δεύτερη το ξέρουμε. Ναι. Και πρώτη. Την πρώτη ήταν, δεν ήξερε κανένας. Και έκανες μια δήλωση ότι δεν σε θέλαν παντρεμένη. Ποιοι? Οι διάφοροι του χώρου, ξέρεις. Μην πεις τους παντρεμένοι. Οι τραγουδίστρες γενικά λέει δεν πρέπει να είναι παντρεμένες. Έτσι λένε. Λέγανε. Τώρα έχει καταρριφθεί αυτό. Για να δίνουν την ευκαιρία, ας πούμε, στον άλλον να φαντάζεται ότι. Σαν χλαμάρες για μένα. Σαν χλαμάρες. Ναι, πιστεύω ότι η προσωπική ζωή προηγείται. Και στον πρώτο γάμο τον έθαψες περίπου. Ναι, τον έθαψα. Τι εννοείς, άνθρωπο? Όχι, ο ζει ο άνθρωπος, όχι. Αν και οι γυναίκες, ξέρεις τι λένε. Ναι. Μια φιλενάδα μου λέει, ναι. Ο παλιός, ποιος παλιός, χωρεμένος? Όχι, εσύ και βασιλεύει. Και ο πρώτος και ο δεύτερος, μια χαρά είναι. Και τους δύο τους έφαγες λάχανο όμως, να πω τους χώρισες. Ναι. Γιατί ρε? Εντάξει, έτσι είμαι εγώ, ασυμβίβαστη. Θα έκανες γάμο πάλι ή όχι? Δεν ξέρω. Σε αυτή τη φάση της ζωής μου Παιδιά σκυλιά έχεις? δεν με απασχολεί. Να μιλήσω ειλικρινά. Ναι, αλλά... Δεν με απασχολεί αυτή τη στιγμή. Τι θα έλεγες σε γυναίκες έτσι? Θα το ξαναλέπεις στο γάμο? Ή άσε εντάξει, φτάνει. Καλύτερα να έχουμε έναν γκόμενο τρόπο και να είμαστε μαζί. Να σου πω. Αν ήταν κάποιος που θα κούμπονε καλά στη ζωή μου και θα ήταν και καλός με τα παιδιά μου, θα το ξανάβλεπα. Αλλά για μένα απαραίτητη προϋπόθεση αυτή. Δηλαδή, είναι καλός με τα παιδιά, να νιώθω ότι όταν θα φύγω από το σπίτι, θα είναι κάποιος στο σπίτι που θα εμπιστεύομαι τα παιδιά μου. Μήπως πρέπει να έχει και κάτι άλλο? Να έχει και αυτός παιδιά να με σου ζητάει να κάνεις κι άλλο? Καλά, αυτό είναι το πρώτο. Έχουμε κλείσει. Εννοείται αυτό. Το έχεις κλείσει αυτό είναι το πρώτο. Το μαγαζί. Εννοείται. 11 και 6 τα παιδιά τώρα. Το κλείσα. 11 και 7. Αγόρι και κορίτσι. Αγόρι 11, κορίτσι 7. Παύλος και Μαρία. Και από ό,τι έχω μάθει όμως πιο πολύ φλερτάρεις με το γιο παρά παίζεις με την κόρη. Μπα και με τους δύο. Δεν τους ξεχωρίζω. Ναι, αλλά με το γιο τον έχεις κάπως. Δεν τους ξεχωρίζω. Εντάξει, ο γιος είναι. Το σενικό του μαγαζιού, Εντάξει, είναι και ο πρώτος, είναι οπωσδήποτε. Η μαμά πάντα έχει λίγη αδυναμία στο πρώτο. Αλλά νομίζω ότι εγώ δεν τα ξεχωρίζω, όχι. Τα λατρεύω και τα δύο. Εξίσου. Και δεν μου λες, όλη αυτή η ιστορία τώρα που μια στιγμή ήσουν στα χάι χου εκεί, αρχίζει να γεννάς και εξατμίζεσαι κατά κάποιο τρόπο απότομα. Ναι. Το ήθελες και έγινε ή έγινε από μόνο του? Δεν ήθελα να αφήνω τα παιδιά. Καθόλου. Καθόλου, ναι. Δηλαδή δεν ήθελα να αφήσω τα παιδιά, ειδικά στα πρώτα χρόνια τους, ήθελα να τα χαρώ. Γιατί τα παιδιά κάποια στιγμή μεγαλώνουν και φεύγουν. Και ήθελα την πρώτη δεκαετία της ζωής τους να τα χαρώ και να είμαι από πάνω. Και να τα μεγαλώσω εγώ. Να μην τα αφήσω σε μια άλλη γυναίκα να τα μεγαλώσει, γι' αυτό. Σωστό γι' αυτό. Ναι, δεν ήθελα να τα αφήνω. Αυτό σε χάλαγε κάποιες ώρες? Με χάλαγε κάποιες ώρες, αλλά ερχόταν μετά εκτός, το παιδί. παιδάκι μου. Ναι, εντάξει, αλλά ήξερα ότι θα επανέλθω όταν θα είμαι έτοιμη. Το ήξερα αυτό. Το ξέρεις? Ναι. Εγώ σε βλέπω στα πολύ καλά σου, ειλικρινά. Καλά είμαι. Δηλαδή. Καλά είμαι. Λάμπης μου που λένε. Λάμπης. Ναι, καλά είμαι. Δόξα τω Θεώ. Δόξα τω Θεώ. Και πιστεύω ότι αυτό με το παιχνίδι θα σε ανεβάσει. Ναι. Μα με έχει ανεβάσει ήδη ψυχολογικά. Έχω πολύ όρεξη. Ετοιμάζω και τα καινούργια μου τραγούδια. Να δοκιμάσουμε δύο διαφορετικές εκδοχές εδώ. Ναι. Οκ. Θα δοκιμάσουμε ένα δίσκο, ας πούμε, του θανάτου, έτσι λέμε τώρα. Ναι. Μαυριτερό. Ναι. Και θα δοκιμάσουμε και ένα. Αυτό που είπα προηγουμένως και θέλω να ακούσω το ρεφρέν έστω και να κλαίω με μαύρο δάκρυ. Δανεικά τα πάντα είναι. Τέλεια. Πολύ ωραία. Φύγαμε. Φιλάκια, να σας χαιρετήσω, καταρχήν. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ και εγώ.
πολύ.